Zombie Apocalypse. Πού είστε παιδές, επιστρέφουμε με την καριέρα στη Φόρμουλα 1 για το Grand Prix της Ισπανίας και μετά από ένα πολύ κακό αποτέλεσμα στην Ολλανδία ερχόμαστε τώρα εδώ χωρίς καινούριες αναβαθμίσεις, γιατί δεν περιμένουμε καμία αναβάθμιση να έχει γίνει σήμερα. Περιμένουμε μετά από αυτόν τον αγώνα να γίνουν πολλές αναβαθμίσεις. Θα κουμπώσουμε και μία στον κινητήρα όσον αφορά το ERS, να έχουμε καλύτερη επαναφορά ενέργειας στο ERS, έτσι ώστε να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πολύ περισσότερο ERS κατά τη διάρκεια του αγώνα. Αλλά γενικά, όπως είπα, δεν έχουμε κάποιες αναβαθμίσεις για αυτό το επεισόδιο. Περιμένουμε δύο στην αεροδυναμική, τώρα πλέον και μία στον κινητήρα και η τελευταία που δεν είχε πετύχει στο προηγούμενο επεισόδιο στο σασί, τα οποία αν πετύχουν όλες θα έχουμε τέσσερις πολύ καλές αναβαθμίσεις για το Grand Prix του Μονακό, που είναι το επόμενο Grand Prix. Και εκεί είναι πάλι μια πίστα στην οποία δεν τα πάω συνήθως καλά, παρόλο που μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά λόγω ότι παίζω με joystick είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεις ένα πολύ καλό ρυθμό σε αυτή την πίστα. Με τη μονιέρα ίσως θα ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα, σίγουρα θα ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα, αλλά δυστυχώς αυτά έχουμε και με αυτά παίζουμε. Σήμερα πρέπει να βρω το ρυθμό μου, να ξαναβρεθώ μέσα στους βαθμούς, γιατί μετά από ένα τόσο κακό αποτέλεσμα, μιας και είχαμε τόσες αναβαθμίσεις στο προηγούμενο αγώνα, πρέπει να πάρουμε τα πάνω μας και σιγά σιγά να ξαναβρεθούμε στους βαθμούς, να ξαναπαλέψουμε με ομάδες που συνήθως βρίσκονται μέσα στους βαθμούς, να είμαστε από τις μεσαίες ομάδες και να καταφέρουμε να φέρουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Κάτι άλλο δεν έχουμε να κάνουμε στο τεχνικό κομμάτι και μπορούμε να πάμε σιγά σιγά στις κατατακτήριες δοκιμές για το Grand Prix της Ισπανίας. Στο Q1 μπαίνω για μια τρίτη προσπάθεια στο τέλος για να βελτιώσω το χρόνο μου. Βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή είμαι στην 18η θέση, όχι πάρα πολύ καλή θέση, αλλά ξέρω ότι μπορώ να βελτιώσω και άλλο τον χρόνο μου. Για την ώρα βλέπετε ότι το βελτιώνω πάρα πολύ, γύρω στα 3 δέκατα έχω καταφέρει να βελτιώσω εδώ στο πρώτο σέκτορ το χρόνο μου και σίγουρα θα φλερτάρω να μπορέσω να καταφέρω να περάσω στο Q2. Ελπίζω τουλάχιστον η μία Αλφα Ρωμαίο σήμερα να καταφέρει να περάσει ξανά στο Q2 για να δείξουμε ότι όντως έχουμε τη δυνατότητα να ανταγωνιστούμε με τις μεσαίες ομάδες. Σίγουρα ακόμα δεν μπορούμε να ανταγωνιστούμε με τις top ομάδες, αλλά τουλάχιστον με τις μεσαίες πρέπει να αρχίζουμε να ανταγωνιστούμε σιγά σιγά για να μην χαθεί αυτή η σεζόν παλεύοντας με τις πιο αργές ομάδες όπως είναι η Williams και η Haas. Φτάνουμε τώρα σιγά σιγά προς τις τελευταίες στροφές, βελτιώνω το χρόνο μου λίγο πάνω από 3 δέκατα, τώρα 4 δέκατα, σχεδόν μισό δευτερόλεπτο. Αυτό σημαίνει ότι σίγουρα θα βελτιώσω την θέση μου, αλλά δεν ξέρω αν θα μπορέσω να περάσω στο Q2. Τώρα θα βγούμε από την τελευταία στροφή, θα περάσουμε την γραμμή τερματισμού σε πολύ λίγο και θα περιμένουμε να δούμε το αποτέλεσμα, σε ποια θέση τερματίσαμε και από πού θα ξεκινήσουμε αυτόν τον αγώνα. Τελικά είναι 16η θέση. Είμαι ευχαριστημένος με αυτή την θέση λόγω ότι δεν έχω βάλει ένα φρέσκο κινητήρα, έχω βάλει το πιο παλιό κινητήρα που έχω, λόγω ότι σε αυτή την πίστα δεν χρειάζεται τόσο μεγάλη δύναμη στον κινητήρα. Ευτυχώς ο Kimi Raikkonen κατάφερε να περάσει στην 12η θέση, αυτός θα παλέψει στο Q2 για μια καλύτερη θέση. Εγώ θα ξεκινήσω από την 16η θέση και έχω το αβαντάζ ότι θα μπορέσω να επιλέξω τη στρατηγική μου σε σχέση με τους πρώτους 10 οδηγούς που με ό,τι περάσουν στο Q2, με αυτό θα πρέπει να ξεκινήσουν τον αγώνα τους. Να δούμε όμως από ποια θέση θα ξεκινήσει ο κάθε οδηγός σήμερα. Οι δύο Mercedes σήμερα πιστεύω θα είναι σε ένα άλλο επίπεδο, με τον Lewis Hamilton να ξεκινάει από την pole position, δεύτερος ο Valtteri Bottas. Αυτοί οι δύο θα ξεκινήσουν και οι δύο με μεσαία ελαστικά. Έχουν την επιλογή της στρατηγικής, την πιο γρήγορη, που είναι να ξεκινήσουν με μεσαία ελαστικά και να πάνε προς το τέλος με τα σκληρά. Ευτυχώς για αυτούς κατάφεραν στο Q2 να περάσουν στο Q3 με τα μεσαία ελαστικά και έτσι έχουν επιλογή να, βασικά δεν έχουν επιλογή, είναι αναγκαίο να ξεκινήσουν με τα μεσαία ελαστικά. Αλλά αυτό έγινε για λόγους στρατηγικής και έχουν και το ρυθμό και έτσι μπόρεσαν να το κάνουν. Όσον αφορά τη στρατηγική για αυτόν τον αγώνα, για εμένα είναι ίδια με τους πρωτοπόρους, τους πρώτους δύο οδηγούς της Mercedes, να ξεκινήσω με μεσαία ελαστικά και να ολοκληρώσω τον αγώνα μου με σκληρά. Θα βάλουμε λίγο παραπάνω καύσιμα και κάτι άλλο δεν έχουμε να κάνουμε. Το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να οδηγήσουμε καλά και να κερδίσουμε πολλές θέσεις. Πάμε σιγά σιγά στην εκκίνηση για το Grand Prix της Ισπανίας. Και είμαστε στην εκκίνηση με 3 κόκκινα φώτα, 4 κόκκινα φώτα, 5 κόκκινα φώτα.
Σβήνουν τα φώτα και έχουμε αγώνα. Έχουμε ξεκινήσει πολύ καλύτερα από το Raikkonen που είναι στα αριστερά μας. Αυτός ήταν στην 15η θέση και τώρα είμαστε ρόντα με ρόντα με την δεύτερη Αλφα Ρωμαίο. Έχουμε μπροστά μας τον Κιβιέρ που προσπαθεί να κλείσει την ιστορική γραμμή στην πρώτη στροφή. Όμως θα χωθώ εδώ από την ιστορική πλευρά. Φαινάρω πιο αργά. Περνάω και τον Κιβιέρ. Πάλεψα εδώ με τον Στρόλ να καταφέρω να τον περάσω. Όμως δεν το κατάφερα. Μπροστά μας είναι η Αλφα Τάουρι του Γκασλί. Αυτός κατάφερε να κρατήσει την θέση του στην πρώτη στροφή. Αλλά ευτυχώς κατάφερε να κερδίσω δύο θέσεις. Πέρασα τον Raikkonen και τον Κιβιέρ. Εδώ στα φρένα πρέπει να προσέξω γιατί υπάρχει ένα τεράστιο τρενάκι. Κατάφερα να μην δημιουργήσω κάποιο πρόβλημα γιατί ήμουν πολύ κοντά. Αλλά στην επόμενη στροφή θα προσπαθήσω από την εξωτερική πλευρά να κάνω την κίνησή μου μπροστά στον Γκασλί. Όμως έχει καλύτερη έξοδο από την στροφή και αυτός είναι με μεσαία ελαστικά. Τώρα είμαστε ρόδα με ρόδα στην επόμενη στροφή. Έχω την εξωτερική γραμμή. Φρενάρω λίγο πιο αργά από τον Γκασλί και κατάφερα από την εξωτερική πλευρά να τον περάσω πάρα πολύ άνετα. Και τώρα είμαι στην 13η θέση. Επόμενος μπροστά μου είναι ο Lance Stroll. Να δούμε αν θα μπορέσω να επιχειρήσω κάτι στην επόμενη στροφή που έχει ένα τρενάκι μπροστά του και αυτοί αναγκάζονται να φρενάρουν πιο νωρίς. Έχω χώρο από την εσωτερική πλευρά φρενάροντας πιο αργά. Τον αναγκάζω να ανοίξει τη γραμμή του και έτσι κερδίζω άλλη μία θέση και τώρα είμαι στην 12η θέση. Θέλω να ανεβώ σε αυτό το πρώτο γύρο όσες περισσότερες θέσεις γίνεται γιατί στην δεκάδα εκτός των Lewis Hamilton και των Valtteri Bottas όσοι είναι με μαλακά ελαστικά θα έχουν στρατηγική διόν pit stop και ίσως με τη στρατηγική που έχω εγώ θα καταφέρω να βρεθώ σε μια πάρα πολύ υψηλή θέση με τη στρατηγική ενός pit stop. Τώρα μένει να πιέσω από εδώ και πέρα να δω αν θα μπορέσω να φτάσω τον Norris που είναι με μαλακά ελαστικά, αυτός είναι με στρατηγική διόν pit stop, αλλά μετά και τον Ocon που είναι σε στρατηγική ενός pit stop μιας και έχει ξεκινήσει με μεσαία ελαστικά και έχει κερδίσει κιόλας θέση από τον Norris που ήταν στην 10η θέση στην εκκίνηση. Τώρα πιέζω όσο περισσότερο γίνεται. Θα πρέπει να κρατήσω και τον Stroll και τους υπόλοιπους πίσω μου, αλλά νομίζω θα είναι αρκετά εύκολο σε αυτή την πίστα που γενικά εκτός από την πρώτη στροφή δύσκολα έχει σημεία για προσπεράσεις. Φτάσαμε στον 8ο γύρο, η κατάσταση δεν έχει αλλάξει. Κάποιοι οδηγοί που ήταν με μαλακά ελαστικά έχουν κάνει τη δική τους αλλαγή ελαστικών. Δεν δέχομαι πίεση πάρα πολύ από τον Stroll στη μεγάλη ευθεία. Χρησιμοποιώ πάρα πολύ ERS και έτσι τον κρατάω πίσω μου παρόλο που αυτός έχει DRS. Αλλά τώρα βλέπετε εδώ είχα λίγο άτσαλη έξοδο από την στροφή και στην πίσω ευθεία. Προσπαθεί από την εξωτερική πλευρά να κάνει την κίνησή του. Όμως εδώ έχω την εσωτερική γραμμή. Φαίναρο λίγο πιο αργά. Τον αναγκάζω να ανοίξει τη γραμμή του και πάρα πολύ άνετα τον κρατάω πίσω μου. Έλεγα ότι δεν έχει αλλάξει κάτι. Οι οδηγοί που βρισκόντουσαν μπροστά μου απομακρυνόταν σιγά σιγά. Αλλά πλέον κάνουν και αυτή τη δική τους αλλαγή ελαστικών και πλέον πολλοί από αυτούς βρίσκονται πίσω μου. Για την ώρα είμαι στην 4η θέση και θα προσπαθήσω να την κρατήσω με νύχια και με δόντια μέχρι να έρθει η δική μου ώρα για να κάνω αλλαγή ελαστικών. Εν τέλει στο τέλος του 14ου γύρου, μάλλον τώρα θα μπω για αλλαγή ελαστικών, κράτησα ένα γύρο παραπάνω από ό,τι είχα επιλέξει στρατηγική μου. Περιμένω να δω αν θα μπει τώρα ο Ocon. Άμα μπει αυτή τη στιγμή που βλέπουμε ναι ότι μπαίνει στο pit lane, θα μπω και εγώ να δω μήπως κερδίσω τη μάχη στην αλλαγή ελαστικών στο pit lane. Μπαίνει και ο Stroll αυτή τη στιγμή και εδώ μάλλον θα έχουμε μάχη για το ποιος θα κερδίσει θέση στο pit lane. Σίγουρα δεν θα μπορέσω να κερδίσω απέναντι στον Ocon, αλλά θέλω να δω αν θα μπορέσω να τον μειώσω έστω ελάχιστα. Τώρα σταματάμε και εγώ και ο Stroll. Θα γίνει η αλλαγή ελαστικών. Είχαμε λίγο καθυστέρηση από τους μηχανικούς μου και νομίζω ο Stroll θα κερδίσει τη θέση. Ναι, έχει κερδίσει τη θέση. Ο Lance Stroll έχει περάσει μπροστά και τώρα θα είναι δύσκολο να κρατήσω ρυθμό μαζί του γιατί μετά τον πρώτο γύρο βρήκε το ρυθμό του και σίγουρα ήταν πιο γρήγορος από εμένα, αλλά κατάφερνα να τον κρατήσω πίσω μου με πολύ. Όχι πολύ καλή άμυνα, αλλά με άμυνα. Γιατί δεν με απειλήσε πάρα πολύ σοβαρά, μόνο στην μεγάλη ευθεία ό,τι με απειλούσε. Αλλά βλέπετε, ήδη απομακρύνθηκε ο Stroll και τώρα εγώ θέλω να μείνω κοντά του, να έχω το DRS και ίσως να καταφέρω να εκμεταλλευτώ στη μεγάλη ευθεία να τον ξαναπροσπεράσω. Αλλιώς αυτή η θέση είναι χαμένη και ο Stroll θα φύγει στο βάθος και δεν θα το ξαναδούμε ποτέ. Κρίμα που έχει γίνει αυτό στην αλλαγή ελαστικών. Η ομάδα μου για κάποιο λόγο καθυστέρησε λίγο να ξεκινήσει να κάνει την αλλαγή ελαστικών και αυτό μου κατέσπισε εμένα αυτή τη μάχη με τον Stroll. Την ώρα που τώρα έχουμε virtual safety car και θα πρέπει να κατεβάσουμε το ρυθμό μας. Λογικά δεν θα τελειώσει μέχρι την μεγάλη ευθεία και έτσι δεν θα έχω DRS σε αυτόν τον γύρο. Από ό,τι φαίνεται κερδίζουμε μια θέση απέναντι στο Latifi που εγκατέλειψε, αλλά νομίζω δεν είχα μάχη με τον Νίκολας Λατίφη, έχω μάχη με τους οδηγούς που βρίσκονται μπροστά μου που ακόμα χρωστάνε κάποιοι αλλαγή ελαστικών και προς το τέλος του αγώνα θα είναι πολύ πιο γρήγοροι, αλλά θα είναι πίσω μου και θα πρέπει να κρατήσω άμυνα απέναντί τους για να βρεθώ εγώ σε μια πολύ καλύτερη θέση. Δυστυχώς αυτό το γύρο δεν θα έχω διαρρέσει γιατί έχουμε ακόμα virtual safety car, αλλά θα δούμε στη συνέχεια τι θα γίνει.
Μπήκαμε σιγά σιγά στον 17ο γύρο και τώρα έχει βγει ο Γκασλί μπροστά από τον Stroll από το pit lane και βλέπουμε κομμάτια από την Racing Point. Έχει σπάσει την αεροτομή του ο Lance Stroll και αυτό είναι πάρα πολύ καλό πράγμα για εμένα. Είχαν επαφή αυτοί οι δύο. Τώρα σημαίνει ότι ο Lance Stroll έχει ζημιά στην αεροτομή και ίσως θα μπορέσω να το εκμεταλλευτώ εγώ να τον προσπεράσω. Το θέμα είναι πόσο μεγάλη ζημιά είναι και πόσο θα καθυστερήσει αυτός. Από όσο πρόλαβα να δω, ήταν ένα κομμάτι από την πλαϊνή πλευρά της αεροτομής. Αυτός σίγουρα θα το ζωρίσει πολύ μέσα στις στροφές. Δεν θα χάσει ταχύτητα σε ευθεία την ώρα που βλέπουμε ότι ο Λάντο Νόρις έχει εγκαταλείψει και κερδίζω άλλη μία δωρεάν θέση. Ευτυχώς για τους οδηγούς που μόλις τώρα έχουν κάνει αλλαγή ελαστικών, δεν θα μπει safety car, αν και δεν ξέρω αν θα βόλευε κάποιον άμα έμπαινε τώρα safety car, ούτε εμένα ούτε αυτούς. Πιο πολύ ήθελα να μειωθεί η διαφορά από τους πρωτοπόρους μπας και καταφέρω να μπω σε μία μάχη. Εμένα όμως με συμφέρει, κέρδισε άλλη μία θέση, ήταν δωρεάν. Τώρα ίσως θα μπορέσω να καταφέρω να κερδίσω και μία θέση απέναντι στον Lance Stroll που φαίνεται ότι είναι πιο αργός. Χάνει ένταφος απέναντι στον Gasly και απέναντι σε εμένα. Τον πλησιάζω σε αυτό το γύρο. Θα έχω και το DRS, ενώ πιο πριν είχα πάρει και μια προειδοποίηση που έκοψα λίγο δρόμο. Ήταν η πρώτη προειδοποίηση. Τώρα έχω DRS εδώ στην μεγάλη ευθεία. Όμως βλέπετε ότι είναι αρκετά μακριά ο Lance Stroll. Αρχίζω και τον πλησιάζω, παίρνω και τα κενά από αυτόν. Όμως δεν μπορώ να τον πλησιάσω αρκετά γρήγορα. Την ώρα που άρχισε να μεγαλώνει και η φθορά στον κινητήρα. Ο κινητήρας μου πλέον αρχίζει και ταυτίνει, όπως λέμε. Και πλέον η απόδοση δεν είναι τόσο καλή. Δεν με πειράζει αυτό. Είναι προς το τέλος του αγώνα, μετά από τον επόμενο αγώνα θα βάλουμε ένα πιο φρέσκο. Για αυτή την πίστα δεν με ενδιαφέρει να έχω ένα φρέσκο κινητήρα. Τώρα όμως με ενδιαφέρει να κρατήσει λίγο ακόμα για να καταφέρω να περάσω τον Lance Stroll. Μετά θα μπορέσω να κρατήσω άμυνα απέναντί του, δεν νομίζω να είναι δύσκολο, ειδικά που έχει πληγωμένη αεροτομή. Βλέπετε πόσο γρήγορα τον έχω πλησιάσει, πλέον είμαι κολλημένος σχεδόν πίσω του. Σε αυτή την πίσω ευθεία της πίστας θα έχω ξανά τώρα DRS, θα τον πλησιάσω λιγάκι, αλλά νομίζω την επίθεσή μου θα την κάνω στην μεγάλη ευθεία, όπου θα έχω πολύ χρόνο να τον πλησιάσω και να επιχειρήσω κάτι στην πρώτη στροφή. Τώρα πρέπει να είμαι σωστό σε αυτές τις στροφές. Πάλι βγαίνω λίγο εκτός πίστας, παίρνω την δεύτερη προειδοποίηση. Πρέπει να είμαι πολύ προσεκτικός στη συνέχεια του αγώνα, γιατί στην τρίτη προειδοποίηση παίρνω ποινή 3 δευτερολέπτων. Δεν θέλω να γίνει κάτι τέτοιο. Έχει γίνει τώρα επειδή πιέζω πολύ, λόγω ότι βλέπω ότι ο Stroll ζορίζεται και θέλω να τον περάσω όσο πιο γρήγορα γίνεται. Τώρα θα έχω το DRS στην μεγάλη ευθεία. Θα μπούμε σιγά σιγά στον 19ο γύρο. Αρχίζω και τον πλησιάζω τον Lance Stroll με το DRS. Είμαι κολλημένος πίσω του. Παίρνω και το slipstream. Αυτός δεν αλλάζει γραμμή. Θα έχω την εσωτερική στην επόμενη στροφή. Φρενάρω πιο αργά από αυτόν. Χώνω την εσωτερική πλευρά. Σχεδόν χάνω τη στροφή. Αλλά καταφέρνω και τον προσπερνάω πάρα πολύ άνετα. Την ώρα που κάποιοι οδηγοί έχουν κάνει τώρα την τελευταία τους αλλαγή ελαστικών. Και τώρα είμαι στην ένατη θέση. Ακόμα υπάρχουν οδηγοί μπροστά μας που χρωστάνε pit stop. Και να δούμε σε ποια θέση θα βρεθούμε μόλις ολοκληρώσουν όλοι οι οδηγοί την δική τους αλλαγή ελαστικών. Προς το τέλος του 21ου γύρου πλέον όλοι οι οδηγοί έχουν ολοκληρώσει τις υποχρεώσεις τους. Βλέπετε ότι ο Φέτελ και ο Λεκλέρκ είναι κολλημένοι πίσω μου. Αυτοί είναι με φρέσκα μα μεσαία ελαστικά. Θα με απειλήσουν πάρα πολύ τώρα προς το τέλος. Δεν ξέρω αν θα μπορέσω να κρατήσω άμυνα απέναντι στον Φέτελ ή ακόμα και απέναντι στον Leclerc. Δεν ξέρω αν με συμφέρει να το κάνω αυτό. Χρησιμοποιώ όμως τώρα πάρα πολύ DRS, αλλά και βλέπετε και πάλι ο Φέτελ από τα δεξιά με το DRS πάρα πολύ άνετα. Θα προσπαθήσει εδώ να με προσπεράσει από την εξωτερική πλευρά. Φρενάρω πιο αργά. Προσπαθώ να κρατηθώ μπροστά του. Το καταφέρνω εδώ. Κρατάω πίσω μου τον Φέτελ. Όμως εδώ κάνω λάθος. Ανοίγω τη γραμμή μου και με περνάνε και οι δύο Ferrari πάρα πολύ άνετα. Δυστυχώς ένα λαθάκι εκεί που κράτησα την θέση μου απέναντι στον Φέτελ και έχασα δύο θέσεις. Κράτησα τη θέση μου για μια στιγμή και μετά με ένα λαθάκι οι δύο Ferrari με είπαν ευχαριστώ πάρα πολύ, θα σε προσπεράσουμε και θα σε αφήσουμε πίσω μας. Και τώρα σίγουρα δεν θα μπορέσω να τους πιάσω αυτούς τους οδηγούς. Το θέμα είναι τώρα ο Albon που έχει πιο φρέσκα ελαστικά, αν θα παραμείνει πίσω από τον Stroll που έχει ακόμα πληγωμένη αεροτομή. Σκέφτομαι να κατεβάσω λίγο τον ρυθμό μου στη συνέχεια και να δώσω στην ευθεία DRS στον Stroll, ώστε έτσι ο Albon να μην καταφέρει να τον προσπεράσει. Γιατί μέσα στις στροφές είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις προσπέραση σε αυτή την πίστα, μόνο στη μεγάλη ευθεία τερματισμού. Μάλλον αυτό θα κάνω, θα κατεβάσω λίγο το ρυθμό μου, να είμαι εντός ενός δευτερολέπτου από τον Stroll, να του δώσω το DRS και έτσι να μπορεί να κρατήσει πίσω του τον Albon που έχει σίγουρα πιο γρήγορα ελαστικά σε σχέση με αυτόν και εμένα.
Φτάσαμε σιγά σιγά προς τον 30ο γύρο και μέχρι τώρα καταφέρνω αυτό το πράγμα που έλεγα να δώσω DRS στον Stroll, όμως απότομα έχει χάσει πάρα πολύ ρυθμό αυτός. Σίγουρα έχουν σταρθεί πάρα πολύ τα δικά του ελαστικά και τώρα τον απειλεί ο Albon που βλέπετε ότι μόλις ανέβηκε μια θέση, σίγουρα τον πέρασε πολύ άνετα με το DRS, τώρα που πλέον ο Stroll δεν είχε το DRS. Και το θέμα είναι στους τρεις τελευταίους γύρους πόσο γρήγορα θα με πλησιάσει ο Albon. Αυτή τη στιγμή η διαφορά είναι στα 2 δευτερόλεπτα, αλλά έχει σαφώς ανώτερα και πιο γρήγορα ελαστικά από εμένα. Πρέπει να πιέσω και να μην κάνω ούτε ένα λάθος μέχρι το τέλος του αγώνα. Μπήκαμε στον πρώτο τελευταίο γύρο και βλέπετε ότι ο Albon είναι κολλημένος πίσω μου στη μεγάλη ευθεία. Με το DRS τώρα συγκλίνω προς τα δεξιά, αυτός από τα αριστερά θα προσπαθήσει να κάνει την κίνησή του. Φτάσαμε όμως ήδη στην πρώτη στροφή. Φαίνανε λίγο πιο αργά από αυτόν. Κρατιόμαστε ρόδα με ρόδα μέσα στη στροφή. Αλλά κατάφερα να τον κάνω να υποχωρήσει και να κρατήσω τη θέση μου. Τώρα μέσα σε αυτό το γύρο δεν νομίζω ότι θα μπορέσει να με απειλήσει, όμως θα είναι σίγουρα επικίνδυνα μπαίνοντας στον τελευταίο γύρο. Θα πρέπει να κάνω φοβερή άμυνα απέναντι στον Albon για να μην χάσω αυτή τη θέση. Αυτή τη στιγμή είμαι στην 8η θέση. Αν με περάσει ο Albon θα τερματίσω στην 9η θέση. Το θέμα είναι ότι θέλω να τερματίσω στην 8η θέση να πάρω παραπάνω βαθμούς. Κρατιέμαι με νύχια και με δόντια απέναντι του. Είναι πολύ δύσκολο, ειδικά με ένα μονοθέσιο που είναι σαφώς πιο γρήγορο από το δικό μου και έχει σίγουρα πιο φρέσκα και πιο γρήγορα ελαστικά σε σχέση με τα δικά μου. Φτάσαμε στην πίσω ευθεία της πίστας με το DRS, εδώ δεν μπορεί να με απειλήσει ο Albon. Έχω κάνει και λίγο οικονομία στο ERS για να μπορέσω να κρατήσω άμυνα απέναντί του. Τώρα μπαίνοντας στον τελευταίο γύρο, βλέπετε πόσο κολλημένος πίσω μου είναι και ψάχνει ένα σημείο να γίνει το λάθος. Δεν κάνω λάθος ευτυχώς μέσα στις στροφές, αλλά στην ευθεία εκεί δεν τίθεται θέμα λάθους, τίθεται θέμα ταχύτητας και μετά στην πρώτη στροφή ποιος θα φρενάρει πιο σωστά. Τώρα κάνω λίγο άτσαλη έξοδο από την τελευταία στροφή και έτσι δίνω στον Albon την ευκαιρία να κολλήσει πίσω μου. Με το DRS από τα δεξιά πάρα πολύ άνετα περνάει μπροστά μου. Κολλάω πίσω του να πάρω τα κενά. Αυτός έχει συγκλίσει προς τα δεξιά, κρατιέται στο κέντρο της πίστας, αλλάζει γραμμή από τα αριστερά. Τώρα και χώνομαι από την ιστορική πλευρά και πέφτω πάνω στον Albon και έσπασα την αεροτομή μου. Απίστευτο τραγικό λάθος, δεν ξέρω πώς μπόρεσα να κάνω ένα τέτοιο λάθος. Τέτοια λάθη δεν γίνονται. Μετά από τόσο καιρό και τόσους αγώνες που κάνω, τέτοιο λάθος δεν κάνει στην πρώτη στροφή. Και τώρα ζορίζομαι να κρατήσω και τον Stroll πίσω μου, γιατί η ζημιά στην αεροτομή είναι πάρα πολύ μεγάλη και βγαίνω και λίγο εκτός και με περνάνε όλα τα μονοθέσια. Τώρα είναι και ο Ricciardo από τα δεξιά. Πλέον έχω χάσει την 10η θέση, την βαθμολογούμενη τελευταία. Είμαι στην 14η θέση και βλέπετε με χίλια ζώρα κρατιέμαι μέσα στην πίστα. Απίστευτο το λάθος που έχω κάνει. Δεν το πιστεύω ότι έκανα τέτοιο τραγικό λάθος. Δεν ήμουν πουθενά ούτε από την εσωτερική πλευρά ούτε από την εξωτερική πλευρά στην πρώτη στροφή. Απλά καρφώθηκα πάνω στον Albon. Ευτυχώς δεν κατέστρεψα τον αγώνα σε αυτόν, αλλά κατέστρεψα το δικό μου. Εντελώς. Δεν μπορώ να καταλάβω τι πήγε στραβά. Βασικά δεν έχει τι πήγε στραβά. Πολύ απλά δεν πρόσεξα. Και τώρα βλέπετε εδώ ο Μάγνουσεν από την εσωτερική πλευρά εκμεταλλεύεται την κατάσταση που εγώ δεν μπορώ να κρατήσω το μονοθέσιο ενδός πίστας και με προσπερνάει. Επόμενος πίσω μου είναι ο Kimi Raikkonen, ο teammate μου. Θα προσπαθήσω να τον κρατήσω πίσω μου στην τελευταία στροφή να δω αν θα το καταφέρω. Αλλά βλέπετε με πλησιάζει. Ανοίγω τη γραμμή μου, αλλά θα περάσω τη γραμμή τερματισμού μπροστά από τον Kimi Raikkonen. Και τερματίζω εν τέλει στην 15η θέση. Άλλος ένας αγώνας χωρίς βαθμούς. Τραγική η κατάσταση σήμερα στην Ισπανία και για δεύτερο συνεχόμενο αγώνα πολύ τραγική η κατάσταση για την ομάδα. Kimi Raikkonen τερμάτισε πίσω μου εν τέλει. Το μόνο που κάναμε είναι να αλλάξουμε θέσεις από εκεί που ξεκινήσαμε στην αρχή του αγώνα. Εκεί που πήγαινα για βαθμούς για άλλη μια φορά, λες και μου θυμίζει Αυστραλία, βασικά πιο πολύ Μπαχρέιν θυμίζει, που όλα καταστράφηκαν στον τελευταίο γύρο. Για άλλη μια φορά στον τελευταίο γύρο όλα καταστράφηκαν. Και τώρα δεν ξέρω τι μας περιμένει στο επόμενο Grand Prix, που και εκεί πιστεύω ότι μπορεί να έχουμε ένα πολύ κακό αποτέλεσμα στο Μονακό που είναι το επόμενο Grand Prix, αλλά πραγματικά δεν γίνεται κάτι άλλο να κάνω. Θα πρέπει τώρα να πάρουμε τα πάνω μας και στο Μονακό να κυνηγήσουμε ένα πιο θετικό αποτέλεσμα, γιατί σήμερα για άλλη μια φορά απογοήτευσα την ομάδα μου και πάλι δεν μπορώ να φέρω ένα θετικό αποτέλεσμα. Δυστυχώς αυτό είχε σήμερα στον τελευταίο γύρο. Όλα καταστράφηκαν, δεν πειράζει, τι να κάνουμε.
Σίγουρα δεν είναι μια σεζόν που παλεύουμε για πρωτάθλημα. Μαθαίνουμε ακόμα το μονοθέσιο, θα το στρώσουμε σιγά σιγά και σίγουρα θα έρθουν τα πολύ καλά αποτελέσματα στο μέλλον. Κάπου εδώ όμως τελειώνει αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι μου γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Εμείς τώρα θα τα πούμε στο επόμενο Grand Prix, στο Grand Prix του Μονακού. Και μέχρι τότε ξέρετε τη διαδικασία. Τα λέμε!